Στην οθόνη προσθήκης νέου ακινήτου, στο αριστερό τμήμα βλέπουμε τα κύρια χαρακτηριστικά του ακινήτου μας. Μπορούμε να ορίσουμε τον τύπο της καταχώρησης, αν είναι προς ενοικίαση ή προς πώληση. Μπορούμε να ορίσουμε την κατάσταση του ακινήτου, αν θέλουμε να είναι εξ αρχής ενεργό ή ανενεργό. Στη συνέχεια μπορούμε να ορίσουμε τον κωδικό του ακινήτου ή μπορούμε να αφήσουμε το συγκεκριμένο πεδίο κενό αν επιθυμούμε να δημιουργηθεί αυτόματα ένας νέος κωδικός από την πλατφόρμα. Στη συνέχεια ορίζουμε τον διαχειριστή, επιλέγοντας μεταξύ των συνεργατών μας. Ομοίως ορίζουμε τον ιδιοκτήτη. Μπορούμε να επιλέξουμε έναν από τους ήδη καταχωρημένους πελάτες μας. Μπορούμε να κάνουμε αναζήτηση μεταξύ αυτών με βάση τον αριθμό τηλεφώνου ή με βάση το όνομα ή το επώνυμο, αλλά μπορούμε να εισάγουμε και ένα νέο πελάτη. Στη συνέχεια ορίζουμε την κατηγορία του ακινήτου, αν είναι διαμέρισμα, μεζονέτα, μονοκατοικία κτλ. Ορίζουμε την τιμή του ενοικίου, το εμβαδό σε τετραγωνικά μέτρα και τέλος από πότε θα είναι διαθέσιμο το συγκεκριμένο ακίνητο. Κάνοντας κλικ εντός του συγκεκριμένου πεδίου, εμφανίζεται ένα μικρό ημερολόγιο από το οποίο μπορούμε γρήγορα να επιλέξουμε μία ημερομηνία. Στο κεντρικό τμήμα τώρα της οθόνης προσθήκης νέου ακινήτου υπάρχουν διάφορες καρτέλες. Η πρώτη καρτέλα σχετίζεται με την τοποθεσία του ακινήτου. Αρχικά ορίζουμε το γεωγραφικό διαμέρισμα στο οποίο βρίσκεται το ακίνητο, την περιοχή, τον δήμο, τη συνοικία και τη γειτονιά. Κατά την εισαγωγή της διεύθυνσης, με το που εισάγουμε τα πρώτα γράμματα, η πλατφόρμα συγχρονίζεται με το Google Maps και εμφανίζει κάποιες προτινόμενες διευθύνσεις, ώστε να μας βοηθήσει να βρούμε εύκολα μια έγκυρη διεύθυνση. Συμπληρώνεται αυτόματα ο ταχυδρομικός κώδικας της συγκεκριμένης διεύθυνσης και στον χάρτη μας εισάγεται μια πινέζα. Αν θέλουμε, μπορούμε να αλλάξουμε φυσικά τη θέση της πινέζας και να τη μεταφέρουμε σε κάποιο γειτονικό οικοδομικό τετράγωνο. Σε περίπτωση εννοείται πάντα που δεν θέλουμε να εμφανίζεται η πραγματική θέση του ακινήτου. Στην καρτέλα των χαρακτηριστικών τώρα, αρχικά ορίζουμε τα βασικά χαρακτηριστικά. Τον όροφο, τον αριθμό των επιπέδων, τα υπνοδωμάτια, τα σαλόνια, γενικότερα τους χώρους, την επίπλωση, έτος κατασκευής, έτος ανακαίνησης, εφόσον το ακίνητο είναι ανακαινισμένο. Αυτόματα εισάγεται και η ετικέτα ανακαινισμένο στις ετικέτες χαρακτηριστικών, κουφώματα, τύπος δαπέδων, μηνιαία κοινόχρηστα, ενεργειακή κλάση εφόσον τη γνωρίζουμε και στη συνέχεια μπορούμε να εισάγουμε διάφορες ετικέτες. Αν κάνουμε κλικ στο πεδίο, εμφανίζονται οι διαθέσιμες ετικέτες, μπορούμε να επιλέξουμε όσες επιθυμούμε, αλλά μπορούμε και να εισάγουμε τα πρώτα γράμματα μιας ετικέτας, αν θέλουμε να την εισάγουμε πιο γρήγορα. Θέση στάθμευσης, γιαμπερές, φωτεινό, χαμένο κλπ. Στη συνέχεια ορίζουμε τα στοιχεία της θέρμανσης, τύπος θέρμανσης, αυτόνομη κεντρική, αλλά και το μέσο της θέρμανσης. Στα λοιπά υπάρχουν διαθέσιμα η ενδοδαπέδια θέρμανση και ο κλιματισμός. Τέλος, μπορούμε να ορίσουμε διάφορα στοιχεία όπως ο προσανατολισμός, απόσταση από θάλασσα, θέα, απεριόριστη για παράδειγμα, με θέα στο βουνό και στο δάσος, πρόσβαση από που έχουμε πρόσβαση στο ακίνητο κτλ. Στη συνέχεια μπορούμε να εισάγουμε φωτογραφίες του ακινήτου. Κάνοντας κλικ στο συγκεκριμένο πεδίο, επιλέγουμε όλες τις φωτογραφίες οι οποίες υπάρχουν αποθηκευμένες είτε στον υπολογιστή μας, είτε στο κινητό μας, είτε στο τάμπλετ μας και αφού ανέβουν στην πλατφόρμα μπορούμε να αλλάξουμε τη σειρά με την οποία θα εμφανίζονται και μέσα στην πλατφόρμα και μέσα στην ιστοσελίδα μας και στα διάφορα portals σε περίπτωση που συγχρονίσουμε το ακίνητο με αυτά.
Τις βάζουμε λοιπόν σε μια λογική σειρά. Αν κάποια δεν μας αρέσει μπορούμε να τη διαγράψουμε. Και επίσης μπορούμε να εισάγουμε μια σύντομη περιγραφή για την κάθε φωτογραφία. Στη συνέχεια μπορούμε να εισάγουμε ένα βίντεο από το YouTube. Στην καρτέλα περιγραφή μπορούμε να περιγράψουμε το ακίνητο. Μπορούμε όμως να δημιουργήσουμε αυτόματα και μια περιγραφή, την οποία μπορούμε στη συνέχεια να επεξεργαστούμε. Ο κωδικός ακινήτου θα συμπληρωθεί αυτόματα μετά την αποθήκευση. Στα αρχεία μπορούμε να αποθηκεύσουμε διάφορα αρχεία τα οποία σχετίζονται με το ακίνητο, είτε είναι κάποια PDFs με τις κατόψεις του ακινήτου, είτε κάποια συμβόλαια, είτε οτιδήποτε μπορεί να θεωρηθεί χρήσιμο για το συγκεκριμένο ακίνητο. Στις σημειώσεις μπορούμε να αποθηκεύσουμε διάφορες πληροφορίες στις οποίες θα έχουμε πρόσβαση μόνο εμείς και οι συνεργάτες μας, δεν θα φαίνονται δηλαδή στην ιστοσελίδα μας. Και στη διασύνδεση μπορούμε να ορίσουμε αν το συγκεκριμένο ακίνητο θέλουμε να συγχρονιστεί με το σπιτόγατος network και αν θέλουμε να δημοσιευθεί η αγγελία, αν θέλουμε να ενταχθεί στα VIP μας κτλ. Τέλος, κάνουμε κλικ στην αποθήκευση και το ακίνητό μας έχει αποθηκευτεί.